απέναντι, η Μάγκη κάθεται στις εξέδρες, εντάξει. Εκεί είμαστε στη μηχανή. Τον έχει το... 50 ήπτιο και 50 ελεύθερο. Άμα κολληθεί, δεν το πάω εγώ. Μπράβο, Παπουλάου! Μπράβο! Πάμε να δω γρήγορα πετυτάρι, παιδιά. Πολυσάξτε εδώ. Εσωτερική υπόθεση. Πάμε! Έλα, Βαγγέλη! Βαγγέλη! Αναστασία, όλοι μαζί! Πάμε! Μπράβο! Μπράβο, Θανάση! Πάμε, Βαγγέλη! Πάμε! Πάμε! Πάμε, Αναστασία! Το μικρά γιώτα. Μπράβο! Συγχαρητήρια. Μπράβο! Μπράβο. Έφυγε, μόλις πήγε εδώ στο τελικό κέικι. Να. Μπράβο! Τώρα αλλάζουν. Θα τα αλλάξει τώρα, θα πάει μέσα, θα πάει κάτω.